Ξεκινώντας με την Python, βασικά. Η Python είναι μια πολύ δημοφιλής γλώσσα υπολογιστών. Είναι σαν να μαθαίνεις έναν νέο τρόπο να μιλάς, αλλά για υπολογιστές. Οι άνθρωποι χρησιμοποιούν την Python για να δημιουργήσουν ιστότοπους, παιχνίδια και να λύσουν μαθηματικά προβλήματα. Η Python είναι εύκολη για αρχάριους. Διαβάζεται σαν αγγλικά, κάτι που βοηθάει τους νέους μαθητές. Χρειάζεστε μόνο έναν υπολογιστή για να ξεκινήσετε. Πρώτα, κατεβάζετε την Python από το διαδίκτυο. Στη συνέχεια, μπορείτε να γράψετε τα πρώτα σας απλά προγράμματα. Το να γράφεις σε Python είναι σαν να δίνεις οδηγίες. Για παράδειγμα, μπορείτε να πείτε στον υπολογιστή να προσθέσει αριθμούς ή να επιλέξει μια τυχαία κάρτα από μια τράπουλα. Ο υπολογιστής θα κάνει αυτό που λέτε. Υπάρχουν πολλά διασκεδαστικά έργα για αρχάριους. Θα μπορούσατε να φτιάξετε ένα απλό παιχνίδι ή ένα πρόγραμμα που θα λέει «Γεια στον κόσμο». Με την εξάσκηση, μπορείτε να κάνετε πιο σύνθετα πράγματα. Θυμηθείτε, η εκμάθηση της Python είναι σαν να μαθαίνετε οποιαδήποτε νέα γλώσσα. Εξασκηθείτε λίγο κάθε μέρα και μην τα παρατάτε. Θα γίνεσαι καλύτερος με τον καιρό.